Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο Do You Speak Greek. Είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα έχω τη χαρά να έχω μαζί μου ένα κορίτσι από την Ολλανδία που μαθαίνει ελληνικά, την Έλλη. Γεια σας. Καλησπέρα Έλλη. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι στη Θεσσαλονίκη μαζί μου. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο μαζί για να σας δείξουμε πώς η Έλλη έμαθε ελληνικά μέσα σε πόσο... Μέσα σε ένα χρόνο τώρα. Ένα χρόνο, παιδιά, μαθαίνει ελληνικά η Έλλη. Αλλά δεν είναι εύκολο. Αν είμαι ειλικρινής, δεν είναι εύκολο. Και ακόμα δεν καταλαβαίνω όλα τα πάντα, αλλά πάει καλύτερα τώρα. Να μιλάς πολύ καλά. Ευχαριστώ. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Η πρώτη ερώτηση που θα σου κάνω είναι πώς βρήκες το Do You Speak Greek? Νομίζω ότι ήταν πριν από ένα χρόνο στο YouTube. Ναι, γιατί βρήκα στο Google πώς να μαθαίνω ελληνικά και βρήκα το κανάλι σου. Ναι, και μου αρέσει πολύ να βλέπω το βίντεο σου και ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Κάποιοι από εσάς ίσως γνωρίζετε και την Έλλη από τα social media, από το Instagram και το TikTok. Έτσι, ναι, δεν είναι αλήθεια. Πώς είναι το TikTok σου, το Instagram σου, πες μας. Έχω ένα κανάλι που λέγεται Alice vs Greek και σε αυτό το κανάλι κάνω βίντεο για τις διαφορετικές μέχρι της Ελλάδας και Ολλανδίας και τη γλώσσα. Γιατί καμία φορά για μένα δεν βγάζει νόημα και είναι πολύ δύσκολο να μαθαίνω ελληνικά και... Θέλω να μου πεις γιατί ξεκίνησες να κάνεις αυτά τα βιντεάκια στο TikTok. Καλή ερώτηση. Ήθελα να ψάχνω ένα άτομα που μαθαίνει ελληνικά, γιατί δεν υπάρχει κανένα στο TikTok, στο YouTube. Ίσως υπάρχει, αλλά δεν ξέρω κανένας που κάνει βίντεο με τη ελληνική γλώσσα και σκέφτηκα ίσως μπορώ να το κάνω εγώ. Μου αρέσει να κάνω βίντεο, μου αρέσει να κάνω το editing, όλα αυτά. Σκέφτηκες ότι μπορείς να βοηθήσεις και κάποιους άλλους ανθρώπους που μαθαίνουν ελληνικά? Ίσως ναι, αλλά ο λόγος ήταν ότι ήθελα να ψάχνω ένα άτομα που μαθαίνει ελληνικά ή ίσως μια δασκάλα, ένα δάσκαλο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε πρώτα με τη συνέντευξη και θέλω να μου πεις έτσι κάποια πράγματα για σένα. Είπαμε ότι είσαι από την Ολλανδία, με τι ασχολείσαι, τι δουλειά κάνεις? Είμαι νοσηλεύτρια, δούλευα στην Ολλανδία σε ένα νοσοκομείο και δούλευα 2 χρόνια στη Γερμανία και έμαθα γερμανικά. Μου αρέσει να μαθαίνω ξένες γλώσσες και τώρα μαθαίνω ελληνικά. Πόσες γλώσσες μιλάς και ποιες γλώσσες μιλάς? Μιλάω 5 γλώσσες τώρα. Ακόμα μαθαίνω ελληνικά, δεν ξέρω ότι μπορώ να το μιλάω. Αλλά πάντα, πολύ καλά μιλάς. Πάντα μιλάω 4,5 γλώσσες, αλλά ίσως 5 τώρα. Ποιες γλώσσες? Wow. Ολλανδικά, αγγλικά, γερμανικά, ισπανικά και ελληνικά τώρα. Wow. Και είναι η πρώτη σου φορά εδώ στη Θεσσαλονίκη? Ναι, είναι η πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη και θα μείνω εδώ 1 εβδομάδα και μετά θα πάω στην Αθήνα. Αλλά δεν είναι η πρώτη σου φορά στην Ελλάδα? Όχι, δεν είναι η πρώτη φορά. Πόσες φορές έχεις έρθει στην Ελλάδα? Δεν ξέρω, δεν έχει ιδέα. Πήγα σε πολλά νησιά και πήγα 1 φορά στην Αθήνα. Σε ποια νησιά έχεις πάει? Ωραίο αυτό. Δεν θυμάμαι. Σκιάθος, Σκόπουλος, Κάρπαθος, Λέσβος, Σάμος, Κρήτη, Ρόδος, Κos. Wow. Εγώ που είμαι από την Ελλάδα δεν έχω πάει σε τόσα πολλά νησιά. Το άκουσα πολύ. Και θέλω να μου πεις γιατί μαθαίνεις ελληνικά? Γιατί ελληνικά και όχι ιταλικά για παράδειγμα? Και όχι ιταλικά. Είναι για τους ανθρώπους. Μου αρέσει πολύ οι Έλληνες. Κάθε φορά που έρθω στην Ελλάδα, οι Έλληνες είναι τόσο φιλόξενοι και μου... δεν ξέρω πώς να το πω, αλλά
Είναι πολύ φιλόξενη, πολύ ευγενική μαζί σου. Ναι, ναι. Και αν μπορείς να πεις μόνο μία λέξη στα ελληνικά, χαμογέλασαν και... Ναι. Ναι, γιατί ήμουν 12 χρόνων όταν πρώτο ήρθα στην Ελλάδα και έμαθα τις λέξεις μόνο καλημέρα και καλησπέρα και αν μπορείς να πεις μόνο αυτό, είναι πολύ ωραία. Ναι. Χαίρονται οι Έλληνες. Ναι, ναι. Ακόμη και μία λέξη που θα πεις, χαίρονται να σε ακούνε. Τι ωραία που μαθαίνεις ελληνικά, που μιλάς ελληνικά όταν μπορούσε να πω μόνο 2 λέξεις. Πραγματικά. Σε αυτή τη στιγμή, αλλά ναι. Εγώ αυτό που ήθελα να πω και στο είπα και πριν είναι ότι σας θαυμάζω που μαθαίνετε ελληνικά. Ναι. Γιατί τα ελληνικά είναι μια γλώσσα που, δεν χρειάζομαι να τη μάθω. Τη μαθαίνω γιατί θέλω να το κάνω και όλοι εσείς. Και πάντα ήθελα να μαθαίνω ελληνικά, αλλά ποτέ το έκανα, γιατί υπάρχει πολλοί άνθρωποι που μου είπαν γιατί μαθαίνεις ελληνικά, γιατί κάθε Έλληνες μιλάει αγγλικά και δεν το χρειάζεσαι. Ναι. Αλλά αυτό δεν είναι ο λόγος. Είναι κάτι διαφορετικό. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό αν μπορείς να μιλάς τη γλώσσα τους ανθρώπους. Είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Τώρα βλέπω Ελλάδα διαφορετικό. Ναι. Ναι. Επειδή έχεις και φίλους από την Ελλάδα και ταξιδεύεις συχνά εδώ. Τώρα προσπάθω να πάω κάθε χρόνο στην Ελλάδα. Ναι. Έλλη, θέλω να μας πεις πόσο καιρό μαθαίνεις τα ελληνικά. Τώρα 1 χρόνο αποφάσισα να μαθαίνω ελληνικά το καλοκαίρι, πέρυσι. Και πώς το κατάφερες μέσα σε 1 χρόνο να μιλάς τόσο καλά τα ελληνικά? Δεν ξέρω. Με βοηθάει πολύ να ξέρω ισπανικά. Νομίζω ότι η προφορά στα ελληνικά μοιάζει με τα ισπανικά και αγγλικά βοηθάει. Αλλά ακόμα δεν είναι εύκολο. Δηλαδή δεν υπάρχει πολλά πράγματα, δεν υπάρχουν βιβλία να μαθαίνω ελληνικά. Έχω μόνο 1 βιβλίο, αλλά αν θέλεις να μαθαίνεις αγγλικά, ισπανικά για παράδειγμα, μπορείς να βρεις πολλά πράγματα στο ίντερνετ, ναι. Αλλά ελληνικά είναι πολύ δύσκολο. Δεν υπάρχουν πολλές πηγές, ναι. πολλές resources, ναι. πολλές πηγές. Ναι. Και θέλω να μου πεις ποια ήταν η μέθοδος που σε βοήθησε περισσότερο να βελτιώσεις τόσο πολύ τα ελληνικά σου? Στην αρχή ήταν τόσο δύσκολο γιατί δεν μπορούσα να μιλήσω, αλλά αν μπορείς να μιλήσεις, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να το κάνω. Και άρχισα να πω μόνο μία φράση, μόνο αυτό, στα ελληνικά, αλλά αυτό είναι κάτι. Αν μπορείς να πεις μόνο 2 λέξεις, it's enough. Πώς θα λέει? Είναι αρκετό, είναι σημαντικό αρκετό, για είναι μένα. Αρκετό. Είναι πολύ σημαντικό, έστω και αυτές οι 2 φράσεις. Βασικά για μένα, ό,τι ξέρεις πρέπει να το πεις. Ναι. Τέλος. Ναι. Αν ξέρεις 2 φράσεις, 2 φράσεις θα πεις στην Ελλάδα. Τίποτα άλλο. Πρέπει όμως να το πεις, γιατί έκανες κόπο να μάθεις αυτές τις 2 φράσεις. Ναι. Και εγώ φόβομαι πολύ να μιλήσω ελληνικά στην αρχή, γιατί δεν μπορούσα να πω σχεδόν τίποτα. Αλλά αν το κάνεις, πάντα υπάρχει άνθρωποι που είναι τόσο γλυκά που θέλουν να σε βοηθήσουν. Ναι. Και θέλω να μου πεις και τι ήταν στην αρχή πιο δύσκολο για σένα με τα ελληνικά. Τι σε δυσκόλεψε περισσότερο? Η γραμματική ήταν τόσο δύσκολο, ακόμα είναι δύσκολο, πρέπει να σκέφτω πολύ και κάνω λάθος. Αλλά είναι καλά, μπορώ να μιλήσω. Αυτό έχει με καταλαβαίνεις. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό λέμε πάντα. Εδώ στο Do You Speak Greek πάντα λέμε αυτό. Το σημαντικότερο είναι να μπορείς να επικοινωνήσεις. Τέλος. Λοιπόν, Έλλη, σε ακολουθούν πολλοί Έλληνες στα social media. Πάρα πολλοί Έλληνες, παιδιά, ειδικά στο TikTok. Θέλω να μου πεις πώς νιώθεις γι' αυτό. Ακόμα δεν καταλαβαίνω γιατί είμαι τόσο ενδιαφέρον. Γιατί ενδιαφέρονται τόσο πολύ. Ναι, ακόμα δεν καταλαβαίνω γιατί.
Αλλά ναι, οι Έλληνες τους αρέσει τόσο πολύ να βλέπω τις διαφορετικές μέχρι της Ελλάδα και Ολλανδίας. Ναι, να βλέπω κάποιον που μαθαίνει ελληνικά, νομίζω. Ναι. Ότι δεν υπάρχει πολλοί άνθρωποι που θέλουν να μαθαίνουν ελληνικά. Εγώ αυτό πιστεύω, ότι γενικά οι Έλληνες ενθουσιάζονται όταν κάποιος από μια ξένη χώρα μαθαίνει τη γλώσσα τους. Ναι. Αυτό πιστεύω. Ναι. Και οι άνθρωποι μου λένε, νιώθω τόσο περήφανη που νιώθεις ελληνικά. Ναι. Και, ναι. Και θέλω να σε ρωτήσω, ποιο ήταν το πιο όμορφο σχόλιο που έχεις πάρει στα social media από Έλληνα? Το πιο όμορφο σχόλιο, όχι στο TikTok νομίζω, δεν ξέρω. Αλλά μόνο έχω TikTok ή Instagram, αλλά μου αρέσει περισσότερο Instagram. Τι σου έχουν γράψει έτσι, κάτι που το θυμάσαι, οι Έλληνες? Κάτι ωραίο που σου έχουν γράψει? Κάτι ωραίο, μιλάς καλά ελληνικά. Ναι. Και είναι αλήθεια, το βλέπετε. Ακόμα κάνω λάθος. Δεν πειράζει, είπαμε, αυτοπεποίθηση πάνω απ' όλα. Ναι. Θέλω να μου πεις, πότε ήταν η πρώτη φορά που μίλησες ελληνικά σε αληθινό περιβάλλον? Όχι σε teaching mood ή σε αληθινό. Ήταν η πρώτη φορά. Ναι. Στην Ολλανδία υπάρχουν πολλές Έλληνες που μένουν στην Ολλανδία και ξέρω κάποιες Έλληνες που μένουν εκεί και στην αρχή προσπάθησα να πω μόνο μία φράση στα ελληνικά και ναι, η πρώτη φορά ήταν με μία φίλη. Έχω μία φίλη που είναι από την Ελλάδα και τώρα μπορούμε να μιλήσουμε ελληνικά αλλά και μιλάει Ολλανδικά και νομίζω ότι η πρώτη φορά αποφάσισα να πω κάτι στα ελληνικά, να πω τώρα μιλάμε ελληνικά, τώρα θέλω να πω κάτι στα ελληνικά όπου δεν μπορούσα να το κάνω, ήταν πολύ δύσκολο και στο τέλος είπα μόνο μία φράση, αλλά είναι πολύ σημαντικό να το κάνω. Βέβαια. Ναι. Καταλαβαίνω. Και τώρα που είσαι εδώ στη Θεσσαλονίκη, γιατί θα έχεις ένα μεγάλο ταξίδι στην Ελλάδα και ο πρώτος προορισμός σου ήταν η Θεσσαλονίκη. Έξω μιλάς με τους Έλληνες, δεν ξέρω, στα καφέ, στα εστιατόρια, στα μαγαζιά, χρησιμοποιείς τα ελληνικά? Από κοντά. Ναι. Τώρα στη Θεσσαλονίκη, ναι, μιλάω, προσπάθω να μιλήσω ελληνικά με Έλληνες. Αλλά τώρα είμαι με μια φίλη και αυτή ξέρει ότι ακόμα μαθαίνω ελληνικά και μόνο μιλάει ελληνικά μαζί μου και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Αλλά αν θέλω να μιλήσω με ανθρώπους που μένουν εδώ, καμία φορά είναι δύσκολο γιατί οι Έλληνες αν άκουσαν ότι δεν είσαι Ελληνίδα, δεν είμαι Ελληνίδα, άλλαξαν στα αγγλικά και μπορείς να πεις μαθαίνω ελληνικά, μπορείς να μιλήσεις ελληνικά μαζί μου. Αυτό το πρόβλημα το έχουν πολλοί μαθητές, είναι η αλήθεια. Ότι ναι, πολλές φορές οι Έλληνες τους μιλάνε στα αγγλικά. Έχω αυτό το πρόβλημα. Ναι. Λοιπόν, και τώρα έχω 3 ερωτήσεις. 3 ερωτήσεις? Ναι, με αγαπημένα πράγματα στην Ελλάδα. Θα ξεκινήσω πρώτα με το αγαπημένο σου μέρος. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μέρος στην Ελλάδα? Μπορείς να πεις Θεσσαλονίκη, εντάξει. Μπορείς να πεις Θεσσαλονίκη. Είμαι μόνο μία μέρα εδώ. Ποιο θα έλεγες λοιπόν? 2 μέρες. Δεν ξέρω, ακόμα πρέπει να πάω στο κέντρο. Σωστό. Ποιο θα έλεγες λοιπόν ότι είναι το πιο ωραίο μέρος στην Ελλάδα που έχεις δει μέχρι τώρα, βέβαια? Μου άρεσε πάρα πολύ Σκόπολος. Είναι πολύ ωραίο. Δεν έχω πάει, παιδιά. Στο νησί του Μαμαμία. Ναι, είναι αλήθεια, ναι. Και πού θα ήθελες να πας, ένα μέρος που θα ήθελες να πας και δεν έχεις πάει στην Ελλάδα? Καλή ερωτήση. Θέλω να πάω στο Μετεώρα, αλλά θα πάω στο Μετεώρα. Θα πας σε 2 μέρες. Ναι, 2 μέρες. Θέλω να μου πεις αγαπημένο ελληνικό φαγητό. Αγαπημένο ελληνικό φαγητό. Μπορώ να κάνω μουσακά στο σπίτι. Wow, ναι. Δεν κάνω ποτέ. Και μου αρέσει πολύ. Βαριέμαι.
Αλλά αυτό είναι πολύ τυπικό και παστίτσιο μου αρέσει πολύ. Παστίτσιο μου αρέσει πάρα πολύ, αρέσει είναι το πάρα. αγαπημένο μου φαγητό. Είναι το Το αγαπημένο. φτιάχνεις άρα το παστίτσιο? Όχι, αλλά θέλω να το κάνω. Εδώ τώρα στη Θεσσαλονίκη αυτές τις μέρες τι δοκίμασες? Έφαγες κάτι ελληνικό? Μόνο γύρω. Μια χαρά. Θέλω να μου πεις το αγαπημένο σου ελληνικό τραγούδι. Ακούς ελληνική μουσική? Ναι, ακούω ελληνική μουσική και μου αρέσει πολύ Νίκος Φέρτης. Ω, Μου αρέσει πολύ. ένα τραγούδι έτσι που σ' αρέσει? Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω πώς. Πολλοί μαθητές λένε το «Αν είσαι ένα αστέρι». Ναι, ναι. Και τέλος, θέλω να μου πεις αν βλέπεις ελληνικές σειρές και ταινίες. Όχι ακόμα, αλλά θέλω να δω Μάιστρο, γιατί υπάρχει τώρα. Άρα αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, αν έχεις κάποια αγαπημένη ελληνική σειρά ή ταινία. Όχι, ακόμα δεν θέλω να το βρω, γιατί νομίζω ότι είναι καλή, είναι καλό τρόπο να μαθαίνω μια γλώσσα. Να κάνω άλλη μια ερώτηση στην Έλλη. Τι είναι αυτό που σου αρέσει εδώ στο κανάλι μου στο Do You Speak Greek? Εντάξει, νομίζω ότι είσαι πολύ θετική και πάντα χαμογέλασες και αυτό είναι μια πράγματα που μου αρέσει πολύ στο κανάλι σου. Ναι. Και νομίζω ότι βοηθάει πολύ ότι λες πάντα δεν πειράζει όταν κάνεις λάθος, δεν πειράζει, γιατί είναι αλήθεια. Ναι, γιατί για πολλά χρόνια ήμουν κι εγώ και είμαι ακόμα μαθήτρια σε γλώσσες και θα ήθελα να είμαι σαν και σένα. Θα ήθελα να είμαι σαν και σένα, να μιλάω πολλές γλώσσες και νομίζω ότι θα το έκανα αν δεν είχα κάποιες έτσι κακές εμπειρίες με τις γλώσσες στη ζωή μου. Ναι. Και νομίζω ότι μιλάς πολύ καλά αγγλικά. Πάντα λες ότι δεν μιλάς καλά αγγλικά, αλλά δεν είναι αλήθεια. Πάντα έτσι δεν κάνουμε όμως. Και εσύ τώρα λες, δεν μιλάω καλά ελληνικά, αλλά μιλάς πολύ καλά. Για μένα που σε ακούω, πραγματικά σε θαυμάζω που μέσα σε ένα χρόνο κατάφερες να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο. Ναι, είναι και αλήθεια. πιστεύω ότι γρήγορα θα φτάσεις στο fluency, γρήγορα θα μιλάς άπτεστα ελληνικά. Ναι, νομίζω ότι είναι αλήθεια, γιατί τώρα σκέφτομαι ότι φοβάμαι να βλέπω αυτό το βίντεο που κάναμε τώρα. Μην αγχώνεσαι. Φοβάμαι πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτά Έλλη, χάρηκα πάρα πολύ. Θέλω Χάρηκα. κάτι τελευταίο να μας πεις. Τι θα συμβούλευες σε αυτούς που σε βλέπουν και φοβούνται να μιλήσουν ελληνικά ή νομίζουν ότι δεν ξέρουν πολλές λέξεις για να μιλήσουν? Τι θα τους έλεγες να κάνουν? Αν ακόμα δεν ξέρεις πολλές λέξεις, μπορείς να πεις όπου ξέρεις. Αν είναι μόνο μία λέξη, είναι καλά. Συμφωνώ. Ναι, το πιο σημαντικό είναι to get confidence. Να έχεις αυτοπεποίθηση. Ναι, ναι. Βέβαια. Το πιο σημαντικό Αυτό είναι το να έχεις πιο σημαντικό. αυτοπεποίθηση. Και μετά μπορείς να μαθαίνεις λέξεις, περισσότερες λέξεις, αλλά δεν είναι πολύ σημαντικό αν δεν μπορείς να πεις τα πάντα. Ακόμα πρέπει να σκέφτω, ακόμα υπάρχουν πολλές λέξεις που δεν ξέρω. Ακόμα πρέπει να σκέφτω πολύ, αλλά δεν πειράζει. Και επίσης και κάτι άλλο που λέμε γενικά στις γλώσσες είναι να μην σκέφτεσαι στη γλώσσα σου, να σκέφτεσαι στη γλώσσα που μιλάς. Εσύ το Ναι. κάνεις τώρα? Τώρα δεν σκέφτομαι στα Ολλανδικά, όχι, σκέφτομαι ελληνικά. Ναι, ναι. Και Νομίζω- να άκουσες Έλληνες, αυτό είναι πολύ σημαντικό, Ναι. γιατί μαθαίνω πολλές λέξεις από τις Έλληνες. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που είχαμε την Έλλη μαζί μας σήμερα και που ήρθε στη Θεσσαλονίκη μας. Ελπίζω παιδιά να σας άρεσε το βίντεο. Ακούστε αυτά που είπε η Έλλη και θέλω να τα εφαρμόσετε γιατί είμαι σίγουρη ότι θα βελτιώσετε τα ελληνικά σας. Ευχαριστώ πολύ. Έλλη, ευχαριστούμε. Χάρηκα Ναι, πολύ που σε γνώρισα. Χάρηκα πολύ που τη γνώρισα, Χάρηκα. παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάντε like στο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου, ακολουθήστε την Έλλη στο Instagram και στο TikTok και εμείς θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια! Φιλάκια. Γεια Γεια σας. σας!